ο Άγγελος. Είστε με το καπί. Ναι ρε, ήταν εδώ ο Άγγελος. Ναι ρε. Αυτό είναι το νούμερο 2 βιντεάκι το Σωτήρι. Ναι. Τι του τα δείχνεις, είναι άγνωστο, δείξου κανένα κλαπάκι εδώ πέρα αν έχει. Δεν έχει ντέκο εδώ στη λίμνη. Δείξε κανένα ντέκο. Δεν έχει ντέκο. Αν δεν το φτιάχνουμε για να μην τα πάντα όλα. Μπορεί να κάνει Γιώργο. Αλλά εντάξει, από εδώ όμως δεν έλεγε τίποτα. Μαλακίες. Κάνει. Ναι, εντάξει.